Τώρα αναφερθήκαμε στην επέκταση του προτεσταντισμού και στο γεγονός ότι η επέκταση του έφερε αναστάτωση. Σε αυτό το σημείο είναι χρήσιμο να τονίσουμε ότι το πρώτο σχίσμα δεν είχε αίμα. Όταν έγινε το σχίσμα του 1054 δεν υπήρξε αίμα, υπήρξε ένταση, υπήρξε ανταλλαγή σκληρών εκφράσεων από τη μια και από την άλλη πλευρά, ανταλλαγή επιθετικών κειμένων, αλλά δεν υπήρχε αίμα. Στο δεύτερο μεγάλο σχίσμα της χριστιανοσύνης του 1517 υπήρξε πολύ αίμα. Εξ αρχής οι εντάσεις μεταξύ καθολικών και προτεσταντών στο μικρό επίπεδο, στις γειτονιές, στις συνοικίες, στα χωριά, στις πόλεις ήταν μεγάλη. Και σε κάποιες χώρες πήρε πολύ μεγάλες διαστάσεις. Σε άλλες αυτές οι εντάσεις και οι βιαιότητες παρέμειναν σε κάπως ελεγχόμενο επίπεδο, παραδείγματος χάριν στις χώρες τις σκανδιναβικές του Βορρά, στις οποίες ο προτεσταντισμός επεκτάθηκε σχετικά ομαλά, τα δεν ήταν τόσο βαριά. Το ίδιο και στην Αγγλία που είπαμε στο προηγούμενη μας ενότητα, υπήρχε βιαιότητα αλλά δεν έγινε πόλεμος. Στην Αγγλία βέβαια το αναφέραμε, υπήρχε μία κατάσταση επαμφωτερίζουσα για αρκετά διαστήματα, παρότι οι βασιλείς είχαν γίνει καθολικοί, κάθε τόσο υπήρχε μία περίπτωση εμπλοκής των πραγμάτων. Σας θυμίζω ότι οι Στιούαρτ της Σκωτίας παρέμεναν καθολικοί και εξού και ο αποκεφαλισμός της Μαρία Στιούαρτ, και αυτό έπαιζε ρόλο στα πολιτικά και στα θρησκευτικά πράγματα της Αγγλίας, αλλά γενικά η Αγγλία το πορεύτηκε οριμάζοντας προς τον προτεσταντισμό της χωρίς να μπει σε εμφύλιο πόλεμο. Δύο χώρες κάηκαν κυριολεκτικά από τη σύγκρουση αυτή, πνίγηκαν στο αίμα. Η μία είναι η Γαλλία και η άλλη είναι η Γερμανία. Στη Γαλλία συνέβη και το εξής. Κάποιες περιοχές της Γαλλίας απέκτησαν ένα καλό αριθμό ουγενότων. Εκεί βλέπουμε εδώ στο χάρτη τις περιοχές στις οποίες οι ουγενότοι ήταν πλειοψηφία. Η βάση των ουγενότων βρίσκονταν κυρίως στις περιοχές κοντά στο Πουατιέ και η έδρα τους θεωρούνταν μια πόλη που λέγεται La Rochelle και βρίσκεται ακριβώς στο σημείο αυτό, προς τον Ατλαντικό ωκεανό. Επίσης οι νοτιότερες περιοχές και οι νότιο-ανατολικές περιοχές ήταν προτεστάντικες. Το μεγαλύτερο κομμάτι της Γαλλίας, αυτό που βλέπουμε εδώ με χρώμα κιτρινίζων, ήταν καθολική. Ένα άλλο μεγάλο κομμάτι της Γαλλίας παρέμεναν ουδέτεροι. Τώρα, αυτές οι συγκρούσεις που είπαμε ως αυτονόητες όταν άρχισε αυτή η ιστορία μετά το 1517 του Λουθύρου, 1520-1530, στη Γαλλία αυξάνεται ο αριθμός των ουγενότων, αυξάνονται οι συγκρούσεις, δεν έχουν πάρει το χαρακτήρα του πολέμου, αλλά στη δεκαετία του 1560 πλέον παίρνουν το χαρακτήρα του πολέμου. Γίνονται πια κανονικές μάχες μεταξύ προτεσταντών και καθολικών, και το ενδιαφέρον είναι ότι επίσημα πρόσωπα της Γαλλίας άλλα συντάσσονται με τον προτεσταντισμό, άλλα με τον καθολικισμό, και επομένως οι συγκρούσεις είναι περισσότερο συντεταγμένες και επικίνδυνες. Κάποιες φορές η βία παίρνει τεράστιες διαστάσεις. Έχει μείνει στην ιστορία η νύχτα του Αγίου Βαρθολομαίου το 1572, όταν υπήρξε μια μεγάλη επίθεση εναντίον των προτεσταντών και υπήρξε εκτεταμένη σφαγή προτεσταντών στην Γαλλία. Η δε βία συνεχίστηκε, δεν ήταν συνεχής, υπήρχαν κοπώσεις, υπήρχαν ανανεώσεις, σε τοπικό επίπεδο παρέμενε η βία, το να καίγονται στην πλατεία του χωριού
ζωντανές οικογένειες προτεσταντών ή καθολικών, ανάλογα με την περιοχή, ήταν μέσα στις κανονικότητες. Η Γαλλία για περίπου 100 χρόνια έζησε πολύ βαριές ιστορίες, κατά κύριο λόγο τα πρώτα 40 χρόνια ήταν τα δυσκολότερα, όταν το 1598 εκδόθηκε στη Γαλλία το διάταγμα της Νάντης. Η Νάντ είναι μια πόλη της Γαλλίας και εκεί συμφωνήθηκε ότι μπορούν να συνυπάρχουν προτεστάντες και καθολικοί και ούτως ώστε να πάψει η αιματοχυσία στην χώρα. Ωστόσο, καθώς μπήκε ο επόμενος αιώνας, δηλαδή μετά το 1600, οι τοπικές βιαιότητες δεν σταμάτησαν και αυτό έφερε μία αναζωπήρωση του πολέμου στη δεκαετία του 1620. Τότε μεταξύ του 1621 και του 1629 υπήρξε ξανά κύκλος πολέμου, ο οποίος τελείωσε σχεδόν το 1628 με την μεγάλη ήττα των προτεσταντών στη Λα Ροσέλ, δηλαδή στην έδρα τους. Μετά από αυτή την ήττα δεν είχαν πια δυνάμεις οι Ουγενότοι, προσπάθησαν για ένα ακόμη διάστημα να κρατήσουν τις θέσεις τους, αλλά τελικά το 1629 είχαν πλέον ιτηθεί. Έτσι θα έλεγε κανείς ότι το 1629 έληξε ο κύκλος του κακού στην χώρα αυτή, όμως για έναν λόγο που μέχρι σήμερα συζητάται γιατί συνέβη αυτό. Το 1685 ο βασιλιάς της Γαλλίας, ο Λουδοβίκος ο 14ος, απεφάσισε να ανακαλέσει το διάταγμα της Νάντης του 1598 και να επιβάλλει επί ποινή θανάτου σε όλους τους ουγενότους της Γαλλίας να εγκαταλείψουν τη χώρα. Έτσι, το 1685 ένας απροσδιόριστος αριθμός, ορισμένων εκατοντάδων χιλιάδων τουλάχιστον Γάλλων, εγκατέλειψε τη χώρα του σε δεινές συνθήκες για να κινηθεί προς ασφαλέστερες περιοχές, και οι περιοχές προς τις οποίες κινήθηκαν οι Γάλλοι ουγενότοι ήταν κατά κανόνα αυτές που θεωρούνταν ασφαλέστερες. Παραδείγματος χάριν, αν και εσείς και εγώ ήμασταν ουγενότοι Γάλλοι το 1685, προς τα πού θα μπορούσαμε να κινηθούμε? Μια περιοχή ασφαλείας για τους ουγενότους θα ήταν η Αγγλία. Γιατί η Αγγλία είχε δεχθεί τον προτεσταντισμό, είναι κοντά στη Γαλλία, στις βόρειες τουλάχιστον περιοχές της Γαλλίας. Ένας ουγενότος του βορρά της Γαλλίας θα επέλεγε να σωθεί στην Αγγλία. Άλλη χώρα ασφαλείας, σχετικής ασφαλείας, γιατί όλα ήταν στον αέρα, μπορούσε να ήταν η Ολλανδία, γιατί και εκεί ο προτεσταντισμός είχε σταθεροποιηθεί αρκετά γρήγορα. Άλλη χώρα διαφυγής ήταν η Βόρεια Γερμανία, διότι εκεί βέβαια από εκεί ξεκίνησε το κίνημα του προτεσταντισμού και στη Βόρεια Γερμανία υπήρχαν πολλοί προτεστάντες, έτσι μπορούσαν να αισθανθεί κανείς ασφαλέστερος. Έτσι οι Γάλλοι ουγενότοι κινήθηκαν κατά κύριο λόγο προς αυτές τις περιοχές, και άλλη μία χώρα προς την οποία μπορούσε να κινηθούν κυρίως οι Γάλλοι ουγενότοι του Νότου, που ήταν πιο κοντά τους, ήταν η χώρα της Ελβετίας, διότι στην Ελβετία πρώτον τα δυτικά τμήματα της Ελβετίας, το πολύ μικρότερο κομμάτι βέβαια της Ελβετίας, ήταν γαλλόφωνο και έτσι οι Γάλλοι εκεί μπορούσαν να βρουν καλό τρόπο εγκατάστασης. Θυμίζω ότι το μεγαλύτερο τμήμα της Ελβετίας, περίπου το 80% της Ελβετίας, είναι γερμανόφωνο. Στην ουσία η Ελβετία είναι μια γερμανική χώρα, αλλά η Ελβετία ολόκληρη είχε μπει στο κίνημα του προτεσταντισμού από τις πρώτες χώρες, επομένως ήταν μια χώρα ασφαλείας. Αυτή η απομάκρυνση των Γάλλων ουγενότων το 1685 οπωσδήποτε έβλαψε τη Γαλλία
γιατί χάθηκε από το δυναμικό αυτής της χώρας ένα ποσοστό ανθρώπων με ικανότητες και με δεξιότητες, και τούτο διότι καλά η απώλεια κάθε ανθρώπου είναι σοβαρή, αλλά στην περίπτωσή μας το κίνημα του προτεσταντισμού γενικά έγινε δεκτό θερμά από μεσαία στρώματα σε πολλές από αυτές τις χώρες, τεχνίτες των πόλεων, μικροβιοτέχνες, και τούτο έκανε την Γαλλία να χάσει στελέχη της καθημερινής της ζωής και των επιδόσεων. Παραδείγματος χάριν, η Γαλλία έχασε ένα μεγάλο κομμάτι των ορολογοποιών της, διότι οι συντεχνίες της, σε πολλές από τις συντεχνίες της είχαν μεγάλο αριθμό προτεσταντών, και έτσι η Ελβετία, ας πούμε, επωφελήθηκε από τους καλούς και πολλούς ορολογοποιούς Γάλλους που ήρθαν και προσθέθηκαν στο δυναμικό της εκεί. Με έναν τρόπο εντυπωσιακό, κάποιοι Γάλλοι ουγενότοι προσπάθησαν να βρουν καταφύγιο και στη νότια άκρη της Αφρικής, διότι εκεί ήταν εγκατεστημένοι Ολλανδοί έμποροι, και έτσι σπάρθηκαν σε πολλά σημεία της γης. Πάντως αυτός ο κύκλος του μίσους και της βίας στη Γαλλία σημάδεψε τη χώρα αυτή. Η Γαλλία μετά από αυτό έγινε μια καθαρά καθολική χώρα. Ο βασιλιάς Λουδοβίκος ο 14ος ονόμαζε τον εαυτό του Le Roi le plus chrétien, δηλαδή ο πιο χριστιανός βασιλιάς, και η Γαλλία θεωρούσε τον εαυτό της προστάτη των καθολικών του κόσμου. Έτσι στην περίπτωση της Γαλλίας το πράγμα ξεκαθάρισε ολότελα. Το 1685 η Γαλλία είναι μια καθολική χώρα. Αργότερα χαλάρωσε οι διατάξεις της μη συνύπαρξης προτεσταντών και καθολικών, αλλά ποτέ η Γαλλία πια δεν απέκτησε κάποιο αξιόλογο προτεστάντικο πληθυσμό, είχε πλέον ξεκαθαρίσει το τοπίο.